Ο Peter Parker, προφανώς πλέον γνωστός σε όλο τον κόσμο και ως Spider-Man, είναι ένας αγαπημένος χαρακτήρας, ο οποίος έχει κατακτήσει τις καρδιές εκατομμυρίων οπαδών των κόμιξ και όχι μόνο, εδώ και δεκαετίες. Από το ταπεινό του ξεκίνημα ως ένας πολύ έξυπνος, μελετηρός και μονόγνωτος μαθητής λυκείου, μέχρι την εξέλιξή του σε έναν εξυπνάκια που ταξιδεύει ανάμεσα σε ουρανοξύστες της Νέας Υόρκης με τον ιστό του, ενώ παράλληλα συμμετέχει σε γεγονότα που διαμορφώνουν όλο το σύμπαν της Marvel, ο Spider-Man πλέον είναι ένα είδωλο της σύγχρονης μυθοπλασίας. Ωστόσο, πίσω από την ηρωική του εξωτερική εμφάνιση κρύβεται ένας εγωιστικός και εγωκεντρικός χαρακτήρας που συχνά παραβλέπεται. Αφορμή για το συγκεκριμένο βίντεο δεν είναι ο ίδιος ο Peter Parker, αλλά ο κλόνος του, ο Ben Reilly, και συγκεκριμένα τα γεγονότα που εξελίχθηκαν στα τεύχη του Amazing Spider-Man Volume 5, 75 έως 93, στο περσινό event με τίτλο Beyond. Στην συγκεκριμένη ιστορία δούλεψαν αρκετοί συγγραφείς και καλλιτέχνες, αλλά κύριος οργανωτής όσον αφορά την ιστορία είναι ο νυν συγγραφέας του τίτλου, ο Zeb Wells. Τι ακριβώς συμβαίνει στην ιστορία δεν θα το αναλύσω, καθώς είναι μια ιστορία γύρω στα 24 τεύχη μαζί με τα tie-ins, αλλά αυτό που έχει σημασία είναι ότι στο τέλος καταλήγει με τον Ben Reilly για ακόμη μια φορά, όπως το Clone Conspiracy, να γίνεται και πάλι κακός. Ο εγωισμός του Peter είναι εμφανής στη σχέση του με τους γύρω του. Η αιμονή του στο να είναι ο Spider-Man τον οδήγησε να παραμελήσει την προσωπική του ζωή, συμπεριλαμβανομένων των σχέσεών του με την οικογένειά του, τους φίλους του και τους ερωτικούς του συντρόφους. Συχνά παίρνει αποφάσεις με βάση το τι είναι καλύτερο για τον ίδιο, αντί για το τι είναι καλύτερο για τους ανθρώπους για τους οποίους νοιάζεται. Αυτός ο εγωιστικός χαρακτήρας του Peter είναι μια κρίσιμη πτυχή της προσωπικότητάς του που συχνά παραβλέπεται στις συζητήσεις για τον Spider-Man. Ενώ μπορεί να είναι μια ηρωική φιγούρα που αγωνίζεται για τη δικαιοσύνη και σώζει ζωές, ο εγωισμός του έχει προκαλέσει σημαντική ζημιά στις σχέσεις του. Γι' αυτό λοιπόν, σε αυτό το βίντεο θα εξετάσω κάποιες από τις περιπτώσεις κατά τις οποίες ο ήρωας φέρθηκε εγωιστικά κατά τη διάρκεια των χρόνων, έτσι ώστε να μπορέσουμε να κατανοήσουμε βαθύτερα τον χαρακτήρα του και την πολυπλοκότητα των σχέσεών του. Η πτυχή αυτή του χαρακτήρα του Peter δεν είναι κάτι που παρουσιάστηκε στην διάρκεια των χρόνων, αλλά είναι ένα στοιχείο της προσωπικότητάς του που τον χαρακτηρίζει από την πρώτη κιόλας εμφάνισή του στο Amazing Fantasy 15 τον Αύγουστο του 1962. Ναι, σίγουρα η συμπεριφορά των συμμαθητών του στο Λύκειο και ειδικά του Flash Thompson είναι προβληματική, αλλά δεν νομίζω ότι ένας γενικά επιφυλακτικός μαθητής Λυκείου θα ζητούσε εύκολα σε μια συμμαθήτριά του να βγουν σε ραντεβού. Πράγμα το οποίο έχει κάνει πολλαπλές φορές ο Peter, ενώ η συμμαθήτριά του έχει πει ότι δεν είναι ο τύπος της. Επίσης, ναι, μεν κανένας δεν θέλει να πάει στην επιστημονική έκθεση, αλλά και κανένας κιόλας από τους συμμαθητές του δεν του απαγόρευσε να πάει μαζί τους για να διασκεδάσουν. Ο Πίτερ όμως, κατευθυνόμενος προς την έκθεση, κάνει μία δήλωση η οποία συνήθως θα περιέγραφε έναν χαρακτήρα που θα εξελισσόταν σε έναν υπερκακό και όχι έναν υπερήρωα. Η συνέχεια της ιστορίας θεωρώ ότι είναι γνωστή σε όλους εσάς, αλλά δεν πάβει να είναι η σημαντικότερη εγωκεντρική συμπεριφορά του Πίτερ που θα αποτελέσει και το έναυσμα για την δημιουργία του ήρωα Spider-Man. Αφού λοιπόν αφήνει το ληστή να περάσει από μπροστά του, δηλώνει ευθαρσός στον security ότι το μόνο που τον ενδιαφέρει είναι ο εαυτός του. Ως γνωστόν, ο ληστής αυτός θα καταλήξει να σκοτώσει τον θείο του Ben και αφού ο Spider-Man το πιάσει, τελικά θα πάρει το άμεσα συνδεδεμένο με τον ήρωα μάθημα ότι with great power there must also come great responsibility. Από εδώ και πέρα, ο Peter θα προσπαθεί συνέχεια να γίνεται καλύτερος, αλλά η συμπεριφορά αυτή δεν θα αλλάξει. Στο Amazing Spider-Man Volume 1 τεύχος 31, στο οποίο έχουμε την πρώτη εμφάνιση των Harry Osborn και Gwen Stacy, η πρώτη γνωριμία τους με τον Peter δεν είναι εκεί η καλύτερη. Η θεία May είναι στο κρεβάτι βαριά άρρωστη, το οποίο προφανώς απασχολεί πολύ τον Peter. Αλλά η ανεδή συμπεριφορά του τόσο προς τον Flash Thompson που θέλει να το γνωρίσει στους νέους τους συμφοιτητές, αλλά και αυτή προς την Gwen Stacy, ενισχύει την άποψή μου. Θα μπορούσε βέβαια κάποιος να πει ότι αυτή η συμπεριφορά είναι απέναντι σε ανθρώπους που είναι ή θα γίνουν φίλοι του και αφορούν μικρή σημασία θέματα. Αλλά πριν πάμε να δούμε πώς έχει φερθεί σε πιο ουσιώδη προβλήματα των φίλων του, ας δούμε πώς έχει φερθεί στην οικογένειά του. Στο επαιτειακό Amazing Spider-Man Volume 1 τεύχος 200 έχουμε την επιστροφή του ληστή που σκότωσε τον θείο Ben. Ο Peter έχει χάσει τις δυνάμεις του Spider-Man εξαιτίας ενός αναισθητικού βέλους που του έχει ρίξει ο Μυστήριο γεμάτο με αντικαταθλιπτικά ικανά να ρίξουν ανέστο ακόμα και έναν ελέφαντα, what the frack, ενώ παράλληλα φαίνεται να έχει σκοτώσει και την θεία May, πράγμα το οποίο δεν είναι πεπισμένο ο Peter ότι ισχύει λόγω του τρόπου δράσης του Μυστήριου. Αναμενόμενα, η συναισθηματική του κατάσταση είναι φορτισμένη, αλλά το γεγονός ότι ο ληστής έχει φτάσει στο σημείο να εμπλέξει την τελικά ζωντανή θεία May στην διαμάχη με τον Peter,
αλλά και τον τελικό θάνατό του από καρδιακή προσβολή που του προκαλεί ο Spider-Man από τον απειλητικό τρόπο που κατευθύνεται κατά πάνω του, δείχνουν ότι ο Peter δεν ζυγίζει και πολύ καλά τις καταστάσεις για τους γύρω του, αλλά περισσότερο ενδιαφέρεται να ικανοποιήσει τον προσωπικό του κνευρισμό. Λίγα χρόνια αργότερα, στο Amazing Spider-Man Volume 1 τεύχος 243, όπου βλέπουμε πόσο cool άνθρωπος είναι η Mary Jane και πόσο σημαντική είναι στη ζωή του Peter, όχι ως ένα supporting character, αλλά ένα βασικότατο στοιχείο στην εξέλιξη του μύθου του ήρωα, που για κανένα λόγο δεν χρειάζεται να αποκτήσει δυνάμεις για να γίνει πιο σημαντική, ο Peter αποφασίζει να διακόψει τις σπουδές του στο μεταπτυχιακό. Φυσικά αυτό δεν είναι κάτι που μπορεί να το κρατήσει κρυφό από τη θεία του, οπότε στο τεύχος 253 της το ανακοινώνει. Πράγμα το οποίο φυσικά την σοκάρει, αλλά από ό,τι φαίνεται, ο Peter δεν έχει καμία ιδιαίτερη διάθεση να κάτσει να το συζητήσει μαζί της, καθώς λίγο αργότερα φορά την στολή του και τριγυρνάει στο Μουσείο της Νέας Υόρκης. Η απόφαση αυτή ξεκάθαρα είναι δικό του θέμα και μονάχα ο ίδιος έχει το δικαίωμα να αποφασίσει για το πώς θα διαχειριστεί τη ζωή του. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν θα πρέπει να βοηθήσει συναισθηματικά τον άνθρωπο ο οποίος τον μεγάλωσε, έτσι ώστε να αποδεχτεί την δική του απόφαση. Η συμπεριφορά αυτή του Peter όμως δεν είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να δικαιολογηθεί και δεν μπορούμε να βρούμε την πηγή της. Στο Amazing Spider-Man Volume 1 τεύχος 391, για άλλη μια φορά η Mary Jane με τον δυναμικό της χαρακτήρα ξεκλειδώνει την προβληματική συμπεριφορά της οικογένειας Parker. Μετά τα τραγικά γεγονότα της επανεμφάνισης των γονιών του Peter, της απόδειξης ότι όλα ήταν ένα σχέδιο του χαμελέοντα και τον τελικό θάνατό τους, τόσο η θεία May όσο και ο Peter φέρονται λες και δεν έχει συμβεί τίποτα. Η Mary Jane, ενώ έχει προσπαθήσει πολλές φορές να το συζητήσει με τον Peter, αυτός όλο και κλείνεται στον εαυτό του. Συμπεριφορά την οποία από ό,τι φαίνεται έχει πάρει από την θεία του, καθώς το ίδιο κάνει και αυτή. Τελικά η θεία May ανοίγεται στη Mary Jane και της εξηγεί ότι ο μοναδικός τρόπος για να μπορέσει να συνεχίσει τη ζωή της μετά από όλες τις τραγωδίες που έχει ζήσει είναι να βάζει τον πόνο στην άκρη και να συνεχίζει. Αυτή η συμπεριφορά, αν και είναι καθόλου ανθρώπινη και αναμενόμενη, δεν σημαίνει κιόλας ότι είναι και η σωστή. Επίσης, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η θεία May είναι μια ηλικιωμένη μόνη γυναίκα και μπορούμε να της προσδώσουμε πολλά ελαφρυντικά, καθώς σε όλες αυτές τις τραγωδίες που έχει ζήσει δεν θα μπορούσε να κάνει κάτι για να τις αποφύγει, πράγμα το οποίο όμως δεν ισχύει για τον Peter. Λίγα χρόνια νωρίτερα, όταν ο Peter ήταν ακόμα φοιτητής και συγκατοικούσε με τον κολλητό του Harry Osborn, ανακαλύπτει ότι ο Harry έχει ξεκάθαρα πρόβλημα εθισμού σε χάπια. Παρ' όλα αυτά δεν δείχνει την παραμικρή ένδειξη ενσυναίσθησης. Αντί να αναλογιστεί τους λόγους που θα μπορούσαν να έχουν φέρει τον Χάρι σε αυτή την κατάσταση, το πρώτο πράγμα που σκέφτεται είναι για ποιο λόγο ο Χάρι είναι τόσο αδύναμος, ενώ έχει τα πάντα, από χρήματα, αυτοκίνητα και έναν πατέρα που του παρέχει τα πάντα, χωρίς να βάζει στην εξίσωση το γεγονός ότι ο πατέρας του είναι παρανοϊκός, πράγμα το οποίο γνωρίζει καλά, σε αντίθεση με αυτόν που δεν έχει τίποτα. Επίσης, αυτή η συμπεριφορά απέναντι στον Χάρι επαναλαμβάνεται και μετά τον θάνατο του Νόρμαλ και της Γκουέν, γεγονότα στα οποία ήταν παρόν και στα δύο ο Πίτερ. Όταν συναντά τον Χάρι στο διαμέρισμά του και ο Χάρι βρίσκεται ξεκάθαρα σε κατάσταση κατάθλιψης, άρνησης και στα όρια της παράνοιας, επειδή δεν του δίνει την προσοχή ή την σημασία που ο Πίτερ θα ήθελε, σηκώνεται και φεύγει και μάλιστα είναι εκνευρισμένος με τον Χάρι λόγω της συμπεριφοράς του. Τελικά, ίσως ο Χάρι δεν έχει και πάρα πολύ άδικο σε όλα αυτά που προσάπτει στον Πίτερ στην ιστορία The Child Within χρόνια αργότερα, την οποία έχω αναλύσει σε προηγούμενο βίντεο και μπορείτε να βρείτε επιλέγοντας το link πάνω δεξιά. Εφόσον η συμπεριφορά του Πίτερ είναι τόσο άδικη απέναντι στον Χάρι, ο οποίος αρχικά ξεκίνησε ως φίλος του, μπορείτε να φανταστείτε ποια θα είναι η συμπεριφορά του απέναντι στον Φλανς Τόμψον, με τον οποίο δεν ξεκίνησαν από την καλύτερη βάση. Βέβαια, στην αρχική του έχθρα αυτήν έχει ο Flash. Μετά τα γεγονότα του event Secret Wars 2, στα προβλήματα του Spider-Man επιστρέφει ο Hobgoblin. Μετά από μια σκληρή μάχη μεταξύ τους, ο Spider-Man βρίσκει τον Hobgoblin ανέστητο και καθώς του βγάζει τη μάσκα, αποκαλύπτεται το πρόσωπο του Flash Thompson. Αρχικά φαίνεται να μην το πιστεύει ο Peter, αλλά αντί να τον πάρει μακριά και να περιμένει να ξυπνήσει ο Flash έτσι ώστε να το εξηγήσει τι ακριβώς συμβαίνει, απλά τον παραδίδει στην αστυνομία. Και ναι, φυσικά κάποιος θα μπορούσε να πει ότι στη συγκεκριμένη στιγμή ήταν θολωμένος από τη μάχη, ξαφνιάστηκε και αυτό ήταν το σωστό να κάνει. Την επόμενη μέρα όμως, όταν η Mary Jane διαβάζει τα γεγονότα στην εφημερίδα και είναι πεπισμένη ότι δεν είναι δυνατόν να είναι ο Flash Thompson πραγματικά ο Hobgoblin και ότι ο Spider-Man θα πρέπει να κάνει κάτι για να αποκαλύψει την αλήθεια, ο Peter νευριάζει, την αποκαλεί τρελή και διερωτάται γιατί θα πρέπει να βοηθήσει τον Hobgoblin, ακόμα και όταν του λέει η MJ ότι ο Flash είναι φίλος του. Άσχετο με το συγκεκριμένο βίντεο, αλλά ξαναδιαβάζοντας το τεύχος, βρήκα κάτι που δεν το θυμόμουν. Ο Peter εδώ συναντά τον Matt Murdock κατά τη διάρκεια των γεγονότων του Born Again και του λέει ότι ο Kingpin γνωρίζει την πραγματική του ταυτότητα και του ζητά να προσέχει γιατί το ίδιο μπορεί να ισχύει και για την ταυτότητα του Spider-Man. Ξέρετε τώρα, πλήρη ανάλυση του Born Again πάνω δεξιά. Συνεχίζοντας λοιπόν, αφού είπα λίγα πράγματα για τους φίλους του, θα μπορούσα να βρω για κάθε μία από τις συντρόφους του Peter κάποια στιγμή στη διάρκεια της σχέσης τους κατά την οποία έχει φερθεί εγωιστικά. Αλλά πλέον νομίζω ότι έχετε καταλάβει τι είναι αυτό που θέλω να επισημάνω, οπότε θα πάω σε πιο σύγχρονα γεγονότα. Κατά τη διάρκεια της περίοδου του J.M. Straczynski και συγκεκριμένα στο Amazing Spider-Man Volume 2 τεύχος 52,
ο αρχιμαφιόζος Φορέλη προτείνει στον Spider-Man να δουλέψει για αυτόν. Φαντάζομαι θα υποθέτετε ότι ο Spider-Man δεν θα συνεργαζόταν ποτέ με έναν εγκληματία. Παρ' όλα αυτά, όταν ακούει το ποσό και με την δικαιολογία ότι δεν θα του ζητηθεί να κάνει το οτιδήποτε παράνομο, αυτός δέχεται. Το κακό όμως δεν είναι μόνο αυτό. Στο επόμενο τεύχος, όταν τελικά αντιλαμβάνεται τι είναι αυτό το πλάσμα που κυνηγάει τον Φορέλη και σε έναν βαθμό κατανοεί ότι έχει κάποια λογική εξήγηση στο μίσος του πλάσματος προς αυτόν, μπορεί να πηγαίνει στον Φορέλη για να του τρίξει τα δόντια, αλλά φεύγοντας, του δηλώνει πως από εδώ και πέρα ο μισθός του θα είναι ακόμα μεγαλύτερος. Στην συνέχεια της περίοδου του Στραζίνσκι, έχουμε την πρώτη πιο μεγάλη εγωιστική πράξη του Πίτερ στην σύγχρονη ιστορία του ήρωα. Η δεύτερη θα έρθει λίγο αργότερα. Κατά τη διάρκεια των γεγονότων του Civil War, όπου ξεκάθαρα ο κακός της όλης ιστορίας είναι ο Iron Man, ο Πίτερ εργάζεται για τον Τόνι Σταρκ, χρησιμοποιεί τη στολή που του έχει φτιάξει και διαμένει με την οικογένειά του στον πύργο του. Ζωάρα. Οπότε, όταν ο Σταρκ του ζητά να πάρει το μέρος του στο Registration Act, παρόλο που ο ίδιος εξ αρχής έχει τις αμφιβολίες του, γνωρίζοντας τον κίνδυνο στον οποίο θα εκθέσει τους αγαπημένους του, τελικά δέχεται και εμφανίζεται μπροστά στις κάμερες και αποκαλύπτει σε όλο τον κόσμο ότι είναι ο Peter Parker. Φυσικά αυτή η πράξη προκαλεί ένα ντόμινο γεγονότων και παρόλο που τελικά αφήνει τον Iron Man και καταλήγει με την πλευρά του Captain America, για να λήξει όλη τη διαμάχη ο Captain America παραδίδεται, γεγονός που θα καταλήξει στην εκτέλεσή του, αλλά εντάξει, αυτό δεν είναι άμεση ευθύνη του Peter. Αυτό όμως που είναι άμεσα συνδεδεμένο με την πράξη του είναι ότι ένας εκτελεστής του Geekbin καταφέρει να πυροβολήσει θανάσιμα τη θεία May. Εδώ λοιπόν έρχεται η δεύτερη πολύ σημαντική απόφασή του. Αφού έχει προσπαθήσει με διάφορους τρόπους να σώσει τη θεία May, τελικά καταλήγει να κάνει μια συμφωνία με τον Μεφίστο, όπου για να σώσει τη ζωή της από τον σίγουρο θάνατο, ανταλλάσσει τον γάμο του με τη Mary Jane. Φυσικά αυτή είναι μια απόφαση που δεν θα την πάρει μόνος του, συμφωνεί και η Mary Jane, αλλά η MJ είναι ένα τόσο αλτρουιστικό άτομο που αγαπάει τόσο πολύ τον Peter, ίσως θα πρέπει να κάνω ένα βίντεο για τη μεταξύ του σχέση, που δεν υπάρχει περίπτωση να βάλει την προσωπική της ευζοία πάνω από την θεία May. Έτσι λοιπόν η θεία σώζεται, αλλά η ιστορία 20 χρόνων του ήρωα αλλάζει, καθώς ο Peter Parker και η Mary Jane δεν παντρευτήκαν ποτέ. Άρα τελικά με όλα αυτά τα στοιχεία θα σκέφτεσαι τι θέλει αυτός να μας πει, ότι ο Peter Parker είναι σκατοχαρακτήρας και ότι ο αγαπημένος μας Spider-Man δεν είναι ένας καλός ήρωας? Προφανώς και όχι. Αυτό το στοιχείο του χαρακτήρα του και τα λάθη που έχει κάνει είναι που τον κάνουν τόσο ανθρώπινο, ενδιαφέρον και πραγματικό. Το να ταυτιστεί κάποιος με τον Clark Kent επί του συνόλου του χαρακτήρα του και σε ένα ευρύτερο πλαίσιο είναι αρκετά δύσκολο, καθώς ξεκάθαρα ο Clark είναι ένας εξαιρετικά καλός και ευγενικός χαρακτήρας. Ο Peter όμως είναι πολύ πιο κοντά στον μέσο αναγνώστη και οι έντονες συμπεριφορές του με τις συχνά λάθος επιλογές του μας υπενθυμίζουν τα δικά μας προσωπικά λάθη. Έτσι λοιπόν, όπως του λέει και η θεία May στο Amazing Spider-Man 400, την εποχή που είχαν νόημα τα επαιτειακά τεύχη, δεν χρειάζεται να δικαιολογηθεί για οτιδήποτε. Κάνει αυτό που πιστεύει ότι είναι σωστό και τι άλλο θα μπορούσε να κάνει, αφού είμαστε απλά άνθρωποι. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like. Και αν θέλετε να ενημερώνεστε για τα επόμενα uploads, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι. Και φυσικά, αν θέλετε, αφήστε και ένα σχόλιο με τις δικές σας απόψεις. Στην εισαγωγή σας είπα ότι η αφορμή για τη δημιουργία αυτού του βίντεο είναι ο Ben Reilly. Παρ' όλα αυτά δεν τον έχω αναφέρει καθόλου, οπότε σας χρωστάω μια εξήγηση. Πρόσφατα έκανα ένα σχόλιο στο βίντεο για την περιγραφή του trade paperback Ben Reilly Spider-Man στο κανάλι Spider Than Comics, το οποίο σχόλιο όμως αφορά τα πρόσφατα γεγονότα των event Beyond και Dark Web. Στο σχόλιο μου λοιπόν είπα ότι ο Peter ήταν και πάντα θα είναι εγωιστής. Ο Spider Than Comics μου απάντησε ότι ενώ γενικά συμφωνεί με το σχόλιο μου, δεν θεωρεί ότι φταίει ο Peter, αλλά ο συγγραφέας Zeb Wells. Έτσι λοιπόν αποφάσισα από το απλά να γράψω μια απάντηση γιατί το είπα αυτό, να κάνω ένα ολόκληρο βίντεο που να εξηγώ την άποψή μου. Φυσικά αυτός που έχει την ευθύνη για το αν μια ιστορία θα είναι καλή ή όχι είναι ο δημιουργός της. Οπότε συνεχίζοντας το σχόλιο μου, στη συγκεκριμένη περίπτωση ο Zeb Wells ήταν συνεπής με το χαρακτήρα του Peter, αλλά αυτόν που δεν διαχειρίστηκε καθόλου καλά ήταν ο ταλέπορος Ben Reilly. Κλείνοντας και σε συνέχεια αυτού του βίντεο θα ήθελα να αναλογιστείτε, μετά από 10 χρόνια που φάγαμε στη μάπα του Dan Slott, η επιτυχία του Superior Spider-Man ήταν τελικά αποτέλεσμα της δεινής συγγραφικής του ικανότητας ή απλά του γεγονότος ότι ο Doc Ock ως Peter Parker ήταν απλά ο Peter Parker με πλήρως απελευθερωμένο τον εγωισμό του?